Ζάζου, Διατάξτε. εσύ κοινά άλλα δρόμο. Έχω να δώσω ένα μάθημα στο γιο μου. Πάμε να άλλα. Σύμπα. Καλή τύχη. Σύμπα! Σύμπα, είμαι έξαλλος μαζί σου. Το ξέρω. Θα σκοτωνώσουν. Επίτηδες με παράκουσες. Άσε δε που παρέσυρες την άλλα. Ήθελα να γίνω όπως εσύ γενναίος. Εγώ όμως δεν πάω γυρεύοντας. Σύμπα, είμαι γενναίος. Δεν σημαίνει ότι σκοτώνομαι. Εσύ είσαι ατρόμητος. Τρόμαξα τώρα. Αλήθεια. Ναι, ένιωσα πως σε χάνω. Ώστε τρομάζουν και οι βασιλιάδες. Μα ξέρεις κάτι? Κάτι? Οι ιενές τρόμαξαν περισσότερο από σένα. Γιατί ο μπαμπάς σου δεν αστιεύεται. Σάρπαξα! Άσε με! Μπα, είσαι φιλαράκι. Εντάξει. Και εδώ είμαστε αχώριστοι, Σύμπα, ο πατέρας ο δικός μου είχε πει κάποτε: κοίτα τ' άστρα. Οι βασιλιάδες οι παλιοί κοιτάνε μας από εκεί πάνω. Αλήθεια? Ναι. Και όποτε νιώσεις μόνος, να θυμάσαι ότι αυτοί θα είναι πάντα εκεί να σε καθοδηγούν. Το ίδιο κι εγώ.